Το ήξερες ότι με απλά υλικά μπορείς να φτιάξεις την πιο νόστιμη και εύκολη κολοκυθόπιτα, τη λεγόμενη μπατσίνα? Σήμερα, παρέα με το Scrooge, πάμε να σας δείξουμε πώς θα τη φτιάξετε εύκολα και γρήγορα. Και για να σας το κάνουμε πιο εύκολο, μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή του Scrooge, να κάνετε τις ηλεκτρονικές σας αγορές, επιλέγοντας να σας έρθουν στην πόρτα σας και την ώρα που εσείς επιθυμείτε. Τη λίστα των υλικών μπορείτε να τη βρείτε κάτω στην περιγραφή. Ξεκινάμε κόβοντας τα κοτσάνια από 3 κολοκυθάκια. Τα κολοκυθάκια είναι περίπου 700 με 750 γραμμάρια. Θα χρειαστώ ένα μπολ για να τρίψω τα κολοκυθάκια, ένα σουρωτήρι και με ένα τρίφτη θα τρίψω από τη χοντρή πλευρά τα κολοκυθάκια. Θα προσθέσω 2 πρέζες αλάτι και θα ανακατέψω με ένα πυρούνι πάρα πολύ καλά. Και θα αφήσω τα κολοκυθάκια να ξεκουραστούν για περίπου 10 με 15 λεπτά για να βγάλουν τα υγρά τους. Έχουν περάσει περίπου 10 με 15 λεπτά και πιέζω πάρα πολύ καλά τα κολοκυθάκια για να βγάλουν τα υγρά τους. Κοιτάξτε πόσα υγρά βγάζουν. Συνεχίζουμε κόβοντας ένα κρεμμύδι μέσα στον μπολ του κρεμμύδι, 3 μέτρια αυγά, 4 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο, 125 γραμμάρια γάλα ή μισή κούπα το 250 ml, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 1,5 κουταλάκι του γλυκού baking powder, 150 γραμμάρια αλεύρι ή μία κούπα, λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι, λίγο δυόσμο και με ένα πυρούνι θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Και τέλος θα σπάσω με τα χέρια μου 250 γραμμάρια τυρί φέτα. Να κατέβω όλα τα υλικά μαζί. Θα χρειαστώ ένα 30 πυρέξ. Θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο και θα λείψω πάρα πολύ καλά με ένα πινέλ. Θα ρίξω λίγο φρυγανιά. Θα το χτυπήσουμε να πάει παντού. Με μια μαρία θα ρίξω το μείγμα στο πυρέξ. Θα απλώσω το μείγμα καλά σε όλη την επιφάνεια από το πυρέξ. Αυτό θα πάει στα άπλυτα και από πάνω θα ρίξω επιπλέον φρυγανιά. Από πάνω θα βάλω έξτρα ελαιόλαδο και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 180 βαθμούς πάνω για περίπου 40 με 45 λεπτά. Καλό μας ψήσιμο. Η πίτα μας είναι έτοιμη, θα την αφήσουμε να κρυώσει για να την κόψουμε. Για πάμε να την κόψουμε να δούμε τι κάναμε. Κοιτάξτε εδώ. Έχει πατώσει καλά η πίτα και πάμε για δοκιμή. Πω, μυρίζει απίστευτα. Είναι πεντανόστιμη. Καταλαβαίνεις το τυρί, καταλαβαίνεις το κολοκύθι. Μιλάμε, είναι όλα τα λεφτά. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.